Ένα. Ναι. Είναι το Φθήρωμε 2013. Όποιος νομίζει πως μπορεί να με κρίνει, ας μου το πει. Δεν έχω αισθήματα, πετάξαν μαζί με τον Παντελή με σκηνή. Τεντωμένο, ακροβάτι όρμα μου. Του Φαραώ πληγίζω, γραβίζω στο σώμα μου. Είναι η εικόνα μου πίσω από την εικόνα μου. Τα λόγια που είπα πριν ξεστομίσω, τα λόγια μου. Είμαι δημιουργημένος με μολύβι και χαρτί. Μα βγάζοντας φτερά θυμάμαι να σπάσω τα πόδια μου. Θέλω να ζήσω όσα έζησε αυτός που θέλει να γράψει ότι έχω γράψει. Κάπως να περάσουμε ένα λεπτό ο ένας στη ζωή του άλλου. Και στο τέλος ηρωνικά να ρωτήσω, ανταλλάζουμε? Κι είναι πουτάνα η αντίληψη που έχω. Κι όχι ανταγωνιστικά, αλλά δεν είσαι σαν και εμένα. Όχι, κανένας τους δεν μοιάζει με εμένα. Κανείς τους δεν έχει κοινό με μένα. Τελεία. Είναι γελία, η στάση σου είναι γελία. Και εσύ θα με εκτιμήσεις στην πορεία. Αστείο μόνο. Το μαχαίρι πάνω από το κεφάλι σου και τα άφησα με τόση ηρεμία. Για πες, πόσο ωραίο το κόνιο που ήπια χθες. Πνίγω τα θέλω μου μέσα στο ορθογώνιο. Η τελευταία νότα πάνω στο αρμόνιο είναι σαν την κοπέλα που σου μοιάζει. Αγάμι σου. 3 και 20, τίποτα δεν μου κάνει εντύπωση. Από τη στιγμή που μέσα στο βυθό σου βούτυξα. Αν κάποιος μ' αγαπάει με μισή, εν μέρει δεν με ξέρει, ξέρει μόνο ότι του δείξα. Όσο σ' αγάπησα ουδείς, και δυστυχώς η δύναμη της δόσης δυσανάλογη. Κατάλαβες τι είπα? Είναι το μαύρο μια γραμμή που σκέπασε τον έρωτα και έμεινε μόνο πίκρα.